Γεια, καλησπέρα. Όπως σας είπα, θα κάνω ένα όχι ακριβώς review, γιατί πρώτη φορά το κάνω αυτό το πράγμα. Δεν είναι ακριβώς review, είναι μια ημιπαρουσίαση, ας πούμε, για το Wildfire. Το έχω από χτες το απόγευμα. Πολύ στιβαρή κατασκευή, ωραίο mod, και απλά θα το συγκρίνω με το προηγούμενο mod που έχω, το Lava the Tube. Και όταν το συγκρίνω θα καταλάβετε στην πορεία τι ακριβώς έχω. Λοιπόν, κατά πρώτον, για αυτούς που ρώτησαν για το stainless steel, όπως βλέπετε είναι τρομερό, ωραία κατασκευή. Το κουμπάκι μέσα το βλέπω λίγο πλαστικό, βέβαια δεν ξέρω τι παίζει, πόσο θα κρατήσει κτλ. Θα φανεί αυτό στην πορεία. Ας πούμε, την ημέρα που το πήρα είχα πάρει κάτι protected μπαταρίες, οι οποίες στο Lava δεν μπαίνανε καθόλου. Σε αυτό μπαίνανε, αλλά κάτι κολλούσε το κουμπάκι και ήθελε να το ξεκολλήσεις, κάτι τέτοιο, και δεν μπαίνανε, ξέρω. Παράδειγμα, τώρα δεν ξέρω. Αυτό είναι το extension cap. Και αυτό είναι το καπάκι του. Για αυτούς που ρώτησαν σχετικά με τον πόλο, ο πόλος του κατά τη γνώμη μου είναι καταπληκτικός. Είναι πιο μικρότερος από του Lava και είναι και λίγο πιο ψηλός, όπως το βλέπω εγώ. Δείτε και του Lava δίπλα. Φανταστείτε ότι, εντάξει, εγώ είμαι βιβάκιας, ας πούμε, δηλωμένος, ας πούμε, κιόλας. Και επειδή εγώ το βίντεο το χρησιμοποιώ με τις ε, όπως έχω πει, βλέπετε πως φαίνεται εδώ ο σωλήνας από κάτω. Έχει κατέβει κάτω λόγω του ε. Λοιπόν, στο Lava αυτό το πράγμα δεν μπαίνει. Δεν πιάνει καν. Δεν μπορεί να στροφάρει. Στο Wildfire μπαίνει έτσι απλά. Και όχι απλά μπαίνει τελείως. Είναι πολύ σημαντικό. Ο πόλος είναι συν μεγάλο. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω εδώ σήμερα είναι το εξής. Εγώ έχω εδώ ένα βίντεο. Το tank είναι ολοκαίνουργιο, σήμερα το άνοιξα πρώτη μέρα. Η κεφαλή είναι εβδομάδας. Ωραία. Έχει 1 ml υγρό ακριβώς και θα το τεστάρω με μία Panasonic, η οποία είναι πλήρως φορτισμένη, δεν έχει χρησιμοποιηθεί καθόλου, και θα βάλω τα ίδια volt και στο Lava και στο Wildfire να δούμε πώς πηγαίνει. Λοιπόν, στο Lava πρώτα. Στο Lava δεν μπαίνει έτσι απλά. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω την αμέσως επόμενη, η οποία νομίζω είναι και αυτή φορτισμένη, αυτές που έχει έρθει μαζί το Lava. Μπαίνουν και στο Wildfire, μπαίνουν και στο Lava γιατί είναι δικές του. Λοιπόν, βάζουμε στο Lava. Θα σας πω τώρα και πόσα μπαταρία έχει μέσα. Λοιπόν, είναι γεμάτη και αυτή. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι γεμάτη μπαταρία. Λοιπόν,
Θα βάλω τον αντάπτορα. Θα βάλω και στα 2 τον αντάπτορα για να κάνουμε ακρίβεια απολύτως. Βάζω το 2, 5, 10 και πάνω βάζω το 2. Τώρα τα έπαιξε, είναι τρομερό έτσι. Έτοιμο. Λοιπόν, εδώ θα βάλω δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, είναι 1,7. Ένα 1,7 στα 3,3. Επειδή είναι λίγο έχει μάκα αρκετή, 2 τζούρες κενές και μία normal, γιατί εγώ πάντα μιλάω για normal τζούρες. Τον ατμό το συγκρίνω με τζούρες κανονικές, όχι να είμαι πατητές. Θα λίγο να δώσω γιατί έχει κρυώσει. Πάμε. Πάμε για μια πλάγια. Και θα το πάω και μία $3,7. Προσωπικά το βλέπετε και μόνοι σας δηλαδή ότι στα 3,3 βγάζει απίστευτο ντουμάνι. Απίστευτο. Στα 3,7 πολύ σπάνια να τον πάω το βίντεο. Και τώρα με την ίδια μπαταρία και τους αντάπτορες, γιατί όχι. Λοιπόν, για να δούμε τι λέει εδώ πέρα. Μισό λεπτό να το βρω. $3,3 $3,3
Πακιστάνου. Τι γίνεται τώρα? Εάν τραβήξω, αν κάνω το εξής δηλαδή, αυτό το ντουμάνι είναι τρομερό, αλλά θέλει 2 τζούρες, όχι μία. Και πάντα μιλάμε για τζούρες, όχι... Εντάξει, μιλάμε για τζούρες που τραβάμε με το normal τσιγάρο, ας πούμε. Έτσι βγάζει καταπληκτικό τιμά. Και ας το πάμε και μία στα 3,3, 3,7. Ωραίο τιμά. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι απλά γιατί ο Λάβα στα 3,3 βγάζει πιο πολύ ντουμάνι, βγάζει εισάξιο ντουμάνι και ίσως λίγο περισσότερο από αυτό στα 3,7. Ξαναλέω όμως ότι μιλάω πάντα με τα δεδομένα ότι εγώ είμαι καπνάκιας, θέλω τον ατμό, να βλέπω τον ατμό πολύ. Πέρα από αυτό και αυτή τη διαφορά που έδειξα τώρα, το mod είναι τρομερό. Όσο για κάποιους που με ρώτησαν για συσκευασία, παιδιά, εντάξει, 60 ευρώ stainless steel είναι bug, δεν έχει, εντάξει, δεν με χαλάει εμένα, δεν με πειράζει, γιατί δηλαδή για μια θικούλα, ας πούμε, εντάξει, τώρα τι να σας πω, αξίζει. Απλά εγώ έχω λίγο το κόλλημα αυτό με τον ατμό, δηλαδή για να βλέπω τον ατμό που θέλω πρέπει να αλλάξω την τζούρα μου, να τραβάω 2 τζούρες, ας πούμε. Εντάξει, είναι point of view αυτό. Ο καθένας πώς το βλέπει εγκεφαλικά, ας πούμε. Συν στο προϊόν, τρομερή τιμή, stainless steel, ωραία οθόνη. Αυτό με το κουμπάκι δεν ξέρω τι παίζει, θα δείξει μετά από μήνες. Και αυτά. Αυτά τα λίγα, ελπίζω να βοήθησα λίγο για όσους ενδιαφέρονται να τα αγοράσουν. Να είστε καλά.